Minecraft 13 YouTube εδώ και σήμερα θα παίξουμε σε ένα σερβερ και ένα λεπτό και αυτό είναι το κάστρο μου. Το χτίσα πριν λίγο. Το δεύτερο που θέλω να κάνω είναι να χτίσω φυλακές και το πρώτο επεισόδιο θα κάνουμε τις φυλακές του κάστρου. Θα είναι κάπως έτσι σκάλες, κατεβαίνεις κάτω. Μετά μόλις τελειώσω θα το κλείσω το βίντεο. Ξεκινώ τώρα. Συγγνώμη που το διακόψα ένα λεπτό πριν λίγο, επειδή μου στείλαν ένα μήνυμα και καταλαβαίνετε. Περίπου εδώ θα σταματήσω. Έτσι θα πηγαίνει ίσια. Και σε λίγο θα το τελειώσω. Βασικά θα ήθελα να είναι πολύ μεγάλο ο διάδρομος, πολλές φυλακές, άρα δεν αποκλείεται το τελειώσουμε. Θα μπορεί να είναι 5 λεπτό το βίντεο ή 10 λεπτό, δεν ξέρω. Θα δείξει. Συγγνώμη που δεν βλέπετε. Ένα λεπτό. Αν θέλετε να μπείτε κι εσείς, θα το γράψω από κάτω στο... Καταλάβετε, δεν μπορώ να το πω σωστά. Στην περιγραφή. Θα ανεβούν, αν πάει καλά αυτό το βίντεο, θα ανεβούν πολλά βίντεο. Θα ανεβάζω συνέχεια, αν πάει καλά αυτό το βίντεο. Πείτε μου αν θέλω να παίξω κάτι, δεν ξέρω. Αυτό το σερβερ είναι για 15 άτομα, όσοι προλάβετε. Βασικά δεν είναι όσοι προλάβετε, απλά κάποτε μπαίνω πάρα πολύ μέσα, μπορεί να πάει σχεδόν να γεννήσει και κάποτε δεν έχει πολλούς, όπως τώρα είμαι μόνος μου. Τη νύχτα μπαίνουν πάρα πολύ, το μεσημέρι μπαίνουν λίγα άτομα και δεν είναι Έλληνες αυτοί που κάναν το σερβερ, μιλάνε αγγλικά. Γι' αυτό αν θέλετε, αν ξέρετε καλά αγγλικά, μπορείτε να το ζητήσετε, ας πούμε, να γίνετε member ή εντάξει, μπήκα σε κάποιοι. Όπως εδώ, αυτός είναι admin και εγώ είμαι admin. Μπορείτε να τους ζητήσετε τους αρχηγούς να σας κάνουν member και μετά admin. Ο Fisher όμως αποκλείεται να σας κάνουν, γιατί μόνο στους φίλους τους κάνω, τους καλούς φίλους τους εννοώ, ή ας πούμε τους βρήκα από το παιχνίδι. Ελπίζω να μην μου το καταστρέψει όλο αυτός που πήγαινε τώρα, γιατί μπορεί να έρθει εδώ για τα χαρά να μιλάμε. Εντάξει, και βγήκε από το παιχνίδι.
Λογικά τώρα που κοντεύουμε στις 2.30 θα μπαίνουν πάρα πολλοί. Ας πούμε εκείνοι που φτιάξαν το παιχνίδι θα μπαίνουν τώρα σε λίγες ώρες. Ελπίζω να μιλάω και να ακούμε καλά, γιατί έχω ανοιχτόν τον ανιστήρα εδώ και κάνει λίγη φασαρία. Ελπίζω να μην ακούτε έτσι. Είμαι λίγο αγχωμένος επειδή το πρώτο λογικό είναι το πρώτο μου βίντεο που μιλάω σε βίντεο μου. Ελπίζω να πάει καλά. Αν μην πάει καλά, θα συνεχίσω. Βασικά πείτε μου στο comment αν θέλετε να μιλάω ή να βάλω τραγούδια. Okay. Και με τον καιρό θα μιλάω, δεν θα φοβάμαι να μιλήσω. Ας πούμε είμαι αγχωμένος τώρα, θα πάει καλά το βίντεο. Επειδή είμαι στο δωμάτιο μου, μήπως μπει κάποιος τώρα, ξέρετε. Επειδή δεν μπορώ να κλείσω την πόρτα του δωματίου μου, δεν έχω κλειδί. Κάτι παρόμοιο σαν το hackers τον καιρό που ξεκίνησε, που δεν μπαίνει ο αδερφός του μέσα. Κάπως έτσι. Αυτή είναι η υπαρχηγός, όχι officer, co-officer, κάτι έτσι. Και μιλάει αγγλικά, όχι ελληνικά. Ελπίζω να μην κάνει κάτι τώρα και να με φύγει από να εννοώ creative, γιατί επειδή είναι υπαρχηγός μπορεί να το κάνει ή να μου βάλει TNT και μου το διαλύσει το κάστρο μου, επειδή κάνω πάρα πολλές ώρες να το φτιάξω. Κάτι μου γράφει τώρα, έχω το κλειστό εδώ για να μην μου βγάλει στην αρχή πάρα πολλά πράγματα και να μην βλέπετε καλά. Ενώ μου τις πάει άμα μου βγάζει πολλά στην αρχή γράμματα. Τώρα κάτι κάνει, ελπίζω να μην με κάνει survival. Αν με κάνει survival θα τελειώσει εδώ το βίντεο. Βασικά σε 3 λεπτά το πολύ θα κλείσω. Okay. Γράψτε μου στα comment αν σας άρεσε αυτό το βίντεο. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, να μας βοηθήσει. Okay, θα βγει τώρα από το παιχνίδι. Ελπίζω, δεν ξέρω. Έγραψα να με βοηθήσει. Ελπίζω να δεχτεί, δεν ξέρω. Εντάξει, βγήκε. Είδατε ότι αρχίζουν και μπαίνουν σε άτομα μέσα. Σε λίγο θα έχει πάρα πολλούς. Φυσικά έχει έναν John, έναν John κάτι που είναι YouTuber, αλλά δεν έχει πάρα πολλούς subscribers, νομίζω έχει 13, αλλά είναι καλός φίλος, με βοηθάει. Ας πούμε, τώρα πάμε ένα λεπτό να σας δείξω. Αυτούς τους πύργους, αυτόν φυσικά εγώ τους έκανα όλους, εκτός από αυτόν με βοήθησε ο φίλος μου. Και μπορεί να γίνει σειρά, εκτός αν κάνω reset το κόσμο και ξανά έχω items. Θα ξεκινήσω, θα το ονομάσω το πρώτο βίντεο, το πρώτο βίντεο του κανάλι μου, ενώ το πρώτο βίντεο σε αυτόν το server. Αλλά πρέπει άμα είναι εκείνοι που φτιάξαν το server, πρέπει να μιλάτε μαζί τους
θέλετε να σας κάνω και εσάς όπως εμένα με πόντο, πώς το λένε, τέλος πάντων υπαρχηγό, όχι υπαρχηγό, δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά admit. Συγγνώμη αν δεν βλέπετε καλά, τώρα το φτιάχνω. Αυτό θα είναι η πρώτη φυλακή. Βασικά θα είναι μικρά. Από εδώ είναι η πρώτη. Και από εδώ θα είναι η δεύτερη. Και μετά θα συνεχίσω άλλο 2-3 φυλακές και θα ξεκινήσω από την άλλη πλευρά. Τώρα πάω πάνω να κλείσουμε και το βίντεο. Πείτε μου και στα σχόλια αν σας άρεσε η είσοδος που έκανα, δεν ξέρω, τυχαία ήταν. Και περιμένετε, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, κάντε subscribe και like. Τα λέμε.